Καλησπέρα και πάλι από Triple X. Νέα παραλαβή, σας παρουσιάζουμε το Mini Countryman 1,6 πετρέλαιο R60 2015 μοντέλο, πρώτο χέρι, ελληνικής αντιπροσωπείας. Το αυτοκίνητο εξωτερικά είναι σε άψογη κατάσταση όπως το βλέπετε, με καινούρια flash με τα LED καινούριας γενεάς, φημέ τζάμια, κεραία ιδιαίτερη, υπάρχει και παλιά φυσικά εάν θέλετε. Έχει διαχυτή ασημένιο που και αυτό είναι έξτρα. Το αυτοκίνητο όπως το βλέπετε εξωτερικά είναι σε άψογη κατάσταση, σαν καινούριο. Βλέποντας και το πορπαγκάζ, το οποίο είναι άψογο, ακριβώς όπως είχε από την αντιπροσωπεία. Συνεχίζουμε εδώ πέρα να δούμε ότι το αυτοκίνητο δεν έχει σχεδόν καθόλου φθορά. Μηδαμινή, είναι σε κατάσταση άψογη. Εδώ στην Triple X. Εσωτερικά το τιμόνι έχουμε φυσικά αυτόματο πιλότο, έχουμε Bluetooth, έχουμε αυτόματο φωτισμό, εννοείται έχουμε αυτόματα γυαλοκαθαριστήρες, έχουμε αυτόματο διζωνικό κλίμα, start stop, anti-spin off, sport version. Το αυτοκίνητο έχει 140 άλογα, είναι εξατάχυτο, άπλωτους χώρους, τεμπέλι, κόκκινο χρώμα, πολύ όμορφο μέσα στο αυτοκίνητο, και τα αμάξι είναι σε κατάσταση καινούργιου πραγματικά, χωρίς κανένα πρόβλημα απολύτως. Προς πίσω ηλεκτρικού παράθυρα, και το αυτοκίνητο είναι άμεσα διαθέσιμο εδώ στην Triple X, όποιος προλάβει.